αλλά καλά κάνεις και με ρωτάς. Θα σου πω αυτά που λέω στις παρέες μου στην Πετρούπολη που συζητάμε. Αν αυτά που κάνει ο Πασελάκης ερχόταν να τα κάνει και να τα λέει στην Πετρούπολη, θα είχε φάει τουλάχιστον 10 πατσαβούρες κάθε φορά που τα λέει. Γιατί το λέτε, γιατί το λέτε αυτός προσβάλλει την κουλτούρα. Ας το πω γιατί. Η κουλτούρα της αριστεράς είναι συγκεκριμένη. Εγώ έχω μεγαλώσει σε μια γειτονιά που το 74% ψήφιζε της Βόλου όταν ήμουν πιτσιρικάς. Ναι. Που ήταν το κουκουέ εκτός νόμου και ήταν η γυναίκα ενός καθηγητού του Πανεπιστημίου που είχε φύγει στο εξωτερικό σαν αντιστασιακός τότε. Τόλμησε αυτός ο άνθρωπος και πήγε εκεί στο Μακρόνισσο που έχουν χύσει το αίμα τους πραγματικοί αγωνιστές της δημοκρατίας. Εγώ έχω συγγενή μου, κάτσε 7 χρόνια εκεί. Αυτός με τα πούπουλα που δεν ξέρω, για να γίνεις ποπλιστής δεν είναι κάτι δύσκολο. Το να κάνεις και καριέρα ποπλιστού, να βγάλεις και 2-3 καταγράφια, πάλι είναι δύσκολο πράγμα. Αρκεί να έχεις ένα χρηματοδότη, μια τράπεζα για να σου δώσει χρήματα. Το τι άνθρωπος είσαι όμως, ναι, είναι τελείως διαφορετικό. Και θα σας πω κάτι. Εγώ, επειδή έχω μιλήσει, είχα και μια αντιδικία με τον Χατζηνικουλά, όπως θυμάστε τότε, είχα μιλήσει για τις ιδιαιτερότητες το βράδυ των εκλογών, των προηγούμενων εκλογών. Ναι, το θυμάμαι πολύ. Και είχα πει ότι υπάρχει μια κουλτούρα, μια συμπεριφορά στην αριστερά. Δηλαδή, φαντάζεστε πώς νιώθουν αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι αυτοί που είχαν συγγενείς που πέρασαν το μεγαλύτερο μέρος της ζωής τους, επιστήμονες, νέα παιδιά, μητέρες, πατέρες, σε αυτό το ξερονήσι που ούτε το χειμώνα σε περονιάζει, τα πονά τα κόκαλά σου από την υγρασία και το καλοκαίρι παθαίνεις αφυδάτωση, γιατί αυτοί οι αλήτες εκεί της Χούντας τους φυλάκισαν εκεί για να μην μπορούν να εκφράζουν τις ιδέες τους. Και πήγε αυτός με το φουσκωτό του άλλου του νούμερου και πήγαν και αποβάσκαν εκεί. Και αυτός ανεβαίνει και πήγαινε μπροστά στο. Αυτό το νούμερο, γιατί περί νούμερου πρόκειται. Δηλαδή δεν πειράζει. Ξέρετε κάτι, εγώ είμαι ένας άνθρωπος που δεν μασάει τα λόγια του, γιατί έχω άλλη διαδρομή. Και πήγαν εκεί με μια κάμερα. Ακούστε κάτι. Αν ήθελε να πάει να προσκυνήσει ο Κασελάκης στην Μακρόνισσο, ας πήγαινε μόνος του. Πάντως έχει μια αποδοχή, κύριε Κούγια, ο Κασελάκης. Έχει μια αποδοχή από τον κόσμο. Για να τελειώνουμε. Ποια είναι αποδοχή τώρα με αυτά, ακούστε κάτι. Εάν τελικά καταλήξει η δημοκρατία να επιλέξει, ο λαός, ο ελληνικός, έχει τέτοιο κατάντημα, να επιλέξει ως αρχηγό του κόμματος που διεκδικεί την εξουσία αυτό το νούμερο, γιατί πρόκειται περί νούμερου και περί θρασίτατου, αδίστακτου ανθρώπου. Αυτός είναι τόσο, δεν έχει αίσθηση ντροπής. Γιατί το λέτε αυτό στο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ. Αφήστε να τελειώσω. Όταν λέω, ναι, θα το πω, γι' αυτό δεν με αφήσατε να τελειώσω. Εγώ τεκμηριώνω τις απόψεις μου. Πήγε μπροστά σε ανθρώπους που έχουν περάσει στη ζωή τους τα ξερονίσια. Πήγε μπροστά σε ανθρώπους που είναι άνθρωποι που έχουν διαλέξει, έχουν άλλη κουλτούρα στη ζωή τους. Δεν κυνηγάνε τον πλούτο, κυνηγάνε τις ιδέες, κυνηγάνε την ηθική. Αυτή είναι η κουλτούρα της αριστεράς. Αγωνίζονται για το καλό του τόπου και όχι για το προσωπικό τους καλό. Γιατί είναι ανήθικος ο κ. Κασελάκης. Αφήστε να τελειώσω. Δεν έχει αίσθηση ντροπής. Και πηγαίνει λοιπόν σε αυτούς τους ανθρώπους που είναι το συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ και λέει: κάντε με αρχηγό, γιατί εγώ θα ρίξω το Μητσοτάκη. Είναι επιχείρημα αυτό? Και γιατί εγώ έχω κάνει 5 φράγκα? Και γιατί ενώ ήμουν θαυμαστής του Μητσοτάκη, τώρα αποφάσισα, έκανα μια αλλαγή στη ζωή μου και ψηφίστε με γιατί βάζω στο βιογραφικό μου ότι είμαι ομοφυλόφιλος? Δεν είναι δυνατόν, όχι ότι έχω τίποτα με τους ομοφυλόφιλους, αλλά σας λέω ότι αυτά είναι τα προσόντα που έχει προβάλει. Ποιος είναι ο αγώνας του, τι έχει κάνει για τον ελληνικό λαό, πόσο χρόνο, 50 χρόνων ο Κασελάκης? Δεν γνωρίζω, κάπου τόσο. Και ρωτάει λοιπόν, τι έχει κάνει μέχρι σήμερα σαν συμμετοχή, τι έχει κάνει ο Κασελάκης μέχρι σήμερα συμμετοχή στην κοινωνική ζωή της Ελλάδος, στην πολιτική ζωή της Ελλάδος, ώστε να κάνει τη ζωή των συνανθρώπων μας καλύτερη. Τι αγώνες έχει κάνει στη γειτονιά του, τι αγώνες έχει κάνει σε οργανωμένο κόμμα, τι αγώνες έχει κάνει μες στη Βουλή ή εκτός Βουλής, τι αγώνες έχει κάνει σε κοινωνικές, σε κινήσεις, οι οποίες έχουν σε κοινωνικές επιλογές, σε απεργίες. Ποια είναι η συμμετοχή του στην κοινωνική ζωή της Ελλάδος? Τώρα μπαίνει στο δημόσιο βίο, τώρα θέλει, τώρα επιλέγει. Τώρα επιλέγει, σου λέει, εγώ λέει δούλευα, έβγαλα λεφτά και τώρα θέλω να βοηθήσω. Επίσης την ομοφυλοφιλία δεν την προβάλλει, απλώς δεν την πάρει. Αυτός, να σας πω κάτι, εγώ είχα πει κάποτε το εξής, ότι εσείς δεν συμμετείχατε σε ένα debate. Εγώ αν συμμετείχα σε ένα debate θα ρωτούσα τους πολιτικούς αρχηγούς που είναι εκεί και υποψήφιοι να κυβερνήσουν τη χώρα, ποιοι δρόμοι συναντώνται στην Ομόνια. Αυτός γνωρίζει, είμαι βέβαιος ότι όταν αφήσει την Ομόνια θα χαθεί. Με συγχωρείτε πολύ, δηλαδή τι είμαστε εδώ, τι νομίζει, ότι είμαστε ένας λαός μη πολιτικοποιημένος? Εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ. Δεν είμαι στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, όμως έχω στα 15 μου χρόνια Λαμπράκης, πήρα τις αρχές του κομμουνισμού, έκανα τις επιλογές μου όταν μεγάλωσα και είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος, παρά το ότι θεωρείται ένας πετυχημένος άνθρωπος, έχω άποψη. Και καλά κάνετε και με ρωτήσατε,
Και πραγματικά χαίρομαι που λέω την άποψή μου. Σας το λέω και πάλι. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό είναι τιμή για μένα. Σας το λέω ευθέως. Ο άνθρωπος αυτός δεν ντρέπεται. Όταν δεν έχει αίσθηση ντροπής και εμφανίζεσαι μπροστά στην Αξιόγλου που έχει μια διαδρομή, στον Παπά που έχει μια διαδρομή, στον Τσακαλώτο που έχει μια διαδρομή, στον Τσουμάκα, το σφιτητή μου, που έχει μια διαδρομή. Έχουν αγωνιστεί στη ζωή τους. Και τους λέω ότι εγώ είμαι καλύτερος από εσάς γιατί φοράω αρμάνι κουστούμι και φοράω ροζ γραβάτα ενώ φοράτε πουκάμισα. Αυτός δεν έχει αίσθηση ντροπής. Πήγαινε να το πεις αυτό σε ένα κόμμα που έχει αυτή την αισθητική. Γενικότερα όμως. Σε ένα κόμμα που δεν έχει, στα στελέχη του δεν έχουν τους αγώνες της αριστεράς. Αυτά ήθελα να σας πω. Πάντως για την ομοφυλοφιλία δεν την προβάλλει. Απλώς δεν την έκρυψε την ομοφυλοφιλία. Αυτό δεν το προέβαλε. Δεν είχε να πει ψηφίστε με επειδή είμαι ομοφυλόφιλος. Επειδή εγώ το έχω αντιμετωπίσει. Τον κύριο Κασελάκη, πώς θα τον αποκαλούμε οι συνάδελφοι του. Ή Στέφανος ή ο Στέφανος. Κύριε Κούγια, και ένα σχόλιο για τις δηλώσεις του. Στο πειθαρχικό του συλλόγου, γιατί δεν απευθυνόμουν με θηλυκό γένος στους μάρτυρες κατηγορίες. Μα ο Στέφανος είναι τώρα αυτό. Κύριε Κούγια, θα μας κάνετε και ένα σχόλιο για τις δηλώσεις του κυρίου Κασελάκη περί ξεδοντιάσματος. Ο κύριος Κασελάκης είναι ο σύζυγος ή σύζυγος αυτούς του Ευγαριού. Τέλος πάντων. Κύριε Κούγια, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή δίκη, να είστε καλά. Έχουμε και παιδιά, να ξέρετε κάτι. Εμείς που συμμετέχουμε στη ζωή πραγματικά και με νύχια και με δόντια κάναμε κάτι, να ξέρετε ότι έχουμε και παιδιά. Μάλιστα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλουν να είναι ευτυχισμένα, όχι μπερδεμένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι η απόψη του κυρίου Κούγια.